Χριστός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις αιώνας. Αμήν. Δόξα σου Θεός ημών, δόξα σου. Βασιλεία φουράνη παράκτητο προς της ελευθείας πανταχού παρών και τα πάντα πληρώδες αυρός των αγαθών και ζήσεις Χριστός ήρθε και σκήνησε ημίν και καθάρισον ημάς ο πάσης και λίδες και σώσον αγαθέτας ηχάς ημών. Εις πολλά τη Δέσποτα, Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάντος ελέησον ημάς, Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάντος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε Λάστη της αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρησον αμείς ημίν. Άγιε Επίσκεψη και Υιάς τα ασθένεια ημών εγκαταματώσου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Πάτερ ημών εν της ουρανής. Αγιαστείτε το όνομά σου, έρθετε η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, όσο όνο και από της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσουμε σήμερα και άφησουμε τα φλήματα ημών, και εμείς αφήνουμε τις ουβλέτες ημών. Και εμείς συνέχισε μας πειρασμόν, λαρίση εμάς από του πονηρού. Σου στην ημασίνη και την δόξα του Πατρός και του Υιού και του Πνεύματος είναι και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Χριστέ το φως των αληθινών, το φωτίζουν και γιάζουν πάντα άνθρωπον ακόμα στον κόσμο. Σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι ένα αυτό ψωμεθα φως του απόριστον και κατεύθυνε τα διευρύματα ημών προς εργασία εντελώς στους πρεσβείες Παναχράνης συνοδός και πάνω στον Αγίον Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πασόφρους τους χαρίσαν αδείξαν, καταπέμψας αυτής το πνεύμα την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε, δόξα σοι. Καθίστε, καλώς ήρθατε. Ευλογείτε. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα μας Κύριε Κυπριανέ, Πανωσιολογιότατε Γέροντα Θεοδόσιε, σεβαστοί πατέρες και μητέρες, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας σύναξη. Να υπενθυμίσουμε για όσους δεν ήταν στην προηγούμενη σύναξή μας ότι η Ιερά Μητρόπολή μας, επί τη ευκαιρία των 100 ετών από την αλλαγή του ημερολογίου, διοργανώνει μέσα στο 2024 4 συνάξεις με γενικό θέμα 1924-2024, ημερολογιακή μεταρρύθμιση και οικουμενισμός. Σήμερα είναι η δεύτερη σύναξή μας. Στην πρώτη επιτυχιακή σύναξη για το θέμα της ημερολογιακής μεταρρύθμισης του 1924, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας ανέδειξε με πολλά τεκμήρια την άμεση σχέση που έχουν το ζήτημα του ημερολογίου και το ζήτημα του οικουμενισμού. Είδαμε πως η αλλαγή του ημερολογίου είναι ένα από τα κύρια εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούν οι οικουμενιστές για την επίτευξη του οράματός τους. Μας το επιβεβαίωσε το δεύτερο μέρος της ομιλίας του Σεβασμιωτάτου με τη μελέτη της σχέσεως 4 αιώνες νωρίτερα μεταξύ της παπικής προσπάθειας προσελητισμού και της αλλαγής του ημερολογίου, δηλαδή της λεγόμενης Γρηγοριανής μεταρρυθμίσεως. Όπως ανέφερε, η αλλαγή του ημερολογίου, σύμφωνα με το διάγγελμα του 1920, είχε σκοπό τον ταυτόχρονο εορτασμό των μεγάλων χριστιανικών εορτών υποπασών των εκκλησιών. Και πράγματι, με την αλλαγή του ημερολογίου, όπου και όπως εφαρμόστηκε το 1924, οι ακολουθούντες στο νέο ημερολόγιο εορτάζουν μαζί με τις αιρετικές χριστιανικές κοινότητες τις ακίνητες εορτές, Ευαγγελισμό, Χριστούγεννα, η Παπαντή και άλλες. Όμως, οι εορτές οι οποίες εξαρτώνται από το Πάσχα, δηλαδή του λεγόμενου Τριωδίου και Πεντηκοσταρίου, δεν έχουν μέχρι σήμερα συστηματικό συνεορτασμό. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Ακούμε μάλιστα τελευταίως προτάσεις για νέα αλλαγή, ώστε να συμπίπτουν πάντα και αυτές οι εορτές με αυτές των ετεροδόξων. Δηλαδή, το ημερολογιακό ζήτημα δεν έκλεισε. Γι' αυτό το θέμα θα μας ενημερώσει και διαφωτίσει απόψε ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας και γι' αυτό πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή στην απόψινή μας σύναξη, εφόσον δεν πρόκειται μόνο για το τι έγινε μέχρι σήμερα, αλλά και για το τι θα γίνει. Σεβασμιότατε, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ. Επικαλούμε λοιπόν, επαναλαμβάνω, την ευχή του αειμνήστου του γέροντός μας, του Μητροπολίτη μας Κυπριανού,
τις ευχές του σεβαστού μας γέροντος, των πατέρων εδώ, των μητέρων και τις προσευχές όλων σας, ώστε με τη βοήθεια της Παναγίας μας να αναπτύξουμε ένα θέμα το οποίο είναι άκρος σοβαρό. Δηλαδή, εάν μπορούσαμε να το συγκρίνουμε με καθεαυτό το ημερολογιακό, είναι ασυγκρίτως σοβαρότερο το θέμα που θα δείξουμε, δηλαδή που αφορά το Ορθόδοξο Πασχάλιο. Διότι η ημερολογιακή μεταρρύθμιση αρχικώς είχε ως όραμα και την αλλαγή του Πασχαλίου. Δεν κατορθώθηκε η αλλαγή, ή μάλλον δεν επιχειρήθηκε επειδή υπήρξε μια αντίσταση, αλλά όμως δεν έπαυσε να είναι μέσα στην προοπτική των οικουμενιστών και σήμερα φτάσαμε εδώ που έχουμε φτάσει και θα αναφερθούμε στην πορεία αυτή εν ολίγης από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα μέχρι σήμερα. Την ευχή σας, Γιώργο μου. Ναι. Το Άγιο Πάσχα λοιπόν ανέκαθεν υπήρξε, είναι και θα εξακολουθεί να είναι η πρώτη και μεγίστη εορτή της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Όλοι μαζί ευσεβείς με ευλάβεια και κατάνοιξη στην αγρυπνία της Αναστάσεως ψάλλουμε στην 8η οδή του κανόνος του Πάσχα. Αυτή η κλητή και Αγία ημέρα, η μία των Σαββάτων, η Βασιλής και Κυρία. Εορτών εορτή και πανήγυρης εστί πανηγύριον, ενή ευλογούμενε Χριστόν εις τους αιώνας. Με απλά λόγια, με απλούστερα λόγια, αυτή η επίσημος, η Αγία ημέρα της Αναστάσεως του Κυρίου μας, η πρώτη των ημερών της εβδομάδος. Τότε στο ημερολόγιο που ακολουθούσαν οι Εβραίοι, γι' αυτό λέγεται η πρώτη των Σαββάτων, ήταν το δικό μας Πάσχα, σημερινή Κυριακή, δηλαδή αποτελούσε την πρώτη ημέρα της εβδομάδας, γι' αυτό ονομάζεται η πρώτη. Η μία των Σαββάτων, η πρώτη δηλαδή των ημερών της εβδομάδος της Εβραϊκής. Η πρώτη λοιπόν των ημερών της εβδομάδος, η βασίλισσα όλων των ημερών του έτους, η υπερέχουσα πάσαν άλλην ημέραν, είναι η μεγίστη των εορτών και πανηγύριων. Κατά την ημέρα δε αυτή, ιδιαιτέρως και εξαιρετικός, δοξολογούμε τον Αναστάντα Χριστό μας εις τους αιώνας. Είναι η εορτή αυτή, ανέκαθεν στην παράδοσή μας, είχε ένα λαμπρό χαρακτήρα και γι' αυτό ακριβώς εδώ, ιδίως στην Ανατολή, εμείς οι Ορθόδοξοι εορτάζουμε, αναμένουμε την ημέρα του Πάσχα, της Αναστάσεως, την αγρυπνία με μεγάλη χαρά και ευλογία. Έχει προηγηθεί προετοιμασία, νηστεία, φανταστείτε. Και είναι πνευματική βεβαίως η χαρά, όχι κοσμική, επειδή έχει γλέντια και τέτοια πράγματα. Πράγμα το οποίο στη Δύση, αν δεν το έχετε υπόψη σας, ή όσοι το έχετε υπόψη σας το υπενθυμίζω, έχει υποβαθμιστεί τόσο πολύ η Ανάσταση ως εορτή της Αναστάσεως του Κυρίου μας, της ανόδου από τον Άδη και την έξοδο και την Ανάσταση του σώματος του Κυρίου μας από τον τάφο, τριήμερος, ώστε οι πιο πολλοί αυτοί τιμούν την ημέρα των Χριστουγέννων. Η ημέρα των Χριστουγέννων στη Δύση είναι όπως είναι με εμάς το Πάσχα. Αλλά και εκεί ακόμα η εορτή των Χριστουγέννων στη Δύση πάλι έχει ένα κοσμικό χαρακτήρα. Δεν έχει δηλαδή τον πνευματικό χαρακτήρα που έχει η Ανάσταση του Κυρίου μας, που επί 40 ημέρες εορτάζουμε, έτσι, και δοξολογούμε τον Κύριό μας. Εκεί πιο πολύ βάρος πέφτει στη Μεγάλη Παρασκευή. Έχει υποβαθμιστεί η σημασία της Αναστάσεως του Κυρίου μας εκ νεκρών και έχει δοθεί βάρος πολύ στην Μεγάλη Παρασκευή, δηλαδή στο πάθος και στη σταύρωση του Κυρίου μας. Διότι έχουν χαθεί τα κριτήρια τα ορθόδοξα στη Δύση και δίνουν πολύ μεγάλη σημασία στη σταύρωση, διότι δήθεν εκείνη την ημέρα, εφόσον εσταυρώθη ο Χριστός μας και απέθανε, δηλαδή το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, εν σαρκή βεβαίως, επί του Σταυρού απέθανε, ικανοποιήθηκε η Θεία Δικαιοσύνη. Δηλαδή ο Θεός Πατήρ είχε προσβληθεί από την παράβαση των πρωτοπλάστων, είχε θυμώσει
εναντίον των πρωτοπλάστων, γιατί του κατέστρεψαν ή του ανέβαλαν το σχέδιο που είχε εξ αρχής ο Θεός για τον άνθρωπο, και επομένως έπρεπε να ικανοποιηθεί αυτή η δικαιοσύνη, και για να ικανοποιηθεί έπρεπε να έχει θύεμα, να γίνει θυσία. Και αυτή λοιπόν η μεγίστη θυσία του Χριστού μας δηλαδή, που όντως είναι βέβαια η όντως θυσία, διότι κατήργησε τις σκιές των θυσιών της Παλαιάς Διαθήκης, ικανοποίησε τον Κύριό μας, ησύχασε ο πατήρ που ήταν θυμωμένος, και γι' αυτό εορτάζουν. Αυτά είναι παράδοξα πράγματα, βέβαια, δεν τα δέχεται η Ορθόδοξη θεολογία. Ίσως δοθεί ευκαιρία να τα αναπτύξουμε άλλη φορά, γιατί να μην κερδίζουμε χρόνο. Και γι' αυτό πιο πολύ βάρος ρίχνουν στη Μεγάλη Παρασκευή. Έχουν δε υποβαθμίσει τόσο πολύ την Ανάσταση, που θεωρείται ένα κοινό αποτέλεσμα της σταυρώσεως και λοιπά, και δεν δίνουν και την θεολογική αλλά και την εορταστική σε λατρευτικό πεδίο βάση και σημασία που δίνουμε εμείς. Η κατέτος λοιπόν ημερομηνία της μεγάλης αυτής εορτής, αυτό που έκανα μια παρένθεση, αυτό θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα της διαφοράς κατανοήσεως της Αναστάσεως του Κυρίου μας σε Ανατολή και Δύση. Η κατέτος ημερομηνία της μεγάλης αυτής εορτής, η οποία είναι κινητή, έτσι, είναι κινητή, και θα εξηγήσουμε συνεχεία γιατί είναι κινητή, ενώ όλες οι άλλες εορτές του ετησίου κύκλου είναι σταθερές. Χριστούγεννα 25 Δεκεμβρίου. Ευαγγελισμός 25 Μαρτίου, κοίμηση της Παναγίας μας 15 Αυγούστου, ύψωση του Σταυρού 14 Σεπτεμβρίου. Μεγάλη άλλη εορτή είναι τα εισόδια της Θεοτόκου 21 Νοεμβρίου. Αυτές είναι σταθερές, δεν μετακινούνται. Αλλά η εορτή του Πάσχα είναι κινητή. Αυτή λοιπόν η κινητή η ημερομηνία της μεγάλης αυτής εορτής έχει ρυθμιστεί θεοπνεύστος, το τονίζω αυτό, με το ορθόδοξο πασχάλιο κανόνα ή όρο ή κανόνιον υπό της Αγίας Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου. Δηλαδή είναι τόσο σοβαρό το θέμα, που ενώ για τις άλλες εορτές δεν έχουμε συνοδικές αποφάσεις και μάλιστα οικουμενικής σημασίας, όπως ήταν οι άλλες οικουμενικής, έτσι όχι οικουμενιστικής, για το Πάσχα έλαβε η Εκκλησία μας ιδιαίτερη μέριμνα, όπως θα περιγράψουμε εν συνεχεία. Το έτος λοιπόν 325 συνήλθε στην οίκια της Βυθινίας η Αγία Πρώτη Οικουμενική Σύνοδος της Εκκλησίας μας, η πρώτη και μεγάλη, και που έχει μεγάλο κύρος, έκτοτε υψηλότατο κύρος εν σχέση με τις άλλες συνόδους, επί βασιλείας του Ευστάτου Βασιλέως Κωνσταντίνου του Μεγάλου, στην οποία έλαβαν μέρος 318 θεοφόροι πατέρες, μεταξύ των οποίων ήταν ο Μέγας Αθανάσιος, ο Άγιος Νικόλαος, ο Άγιος Σφυρίδων και άλλοι πατέρες. Η Αγία αυτή Σύνοδος μετά την καταδίκη είχε συνέλθει για δύο λόγους. Ο ένας ήταν το θέμα της αιρέσεως του Αρείου, και ο δεύτερος ήταν ο ορισμός της ημερομηνίας του Πάσχα, ούτως ώστε όλοι οι χριστιανοί, οι Ορθόδοξοι εννοείται, οι Ορθόδοξοι της μιας Αγίας Καθολικής Εκκλησίας, σε Ανατολή και Δύση, να εορτάζουν μαζί. Μέχρι τότε υπήρχε μια διαίρεση, είχε μια διάσταση, η οποία όμως, παρότι ήταν μια διάσταση ορθολογική, άλλοι εορτάζαν άλλοι εορτάζαν μετά, δεν είχε δημιουργήσει όμως σχίσμα μέσα στην Εκκλησία, διότι ακριβώς δεν είχε ακόμη αποφασιστεί από την Εκκλησία μας η σταθερή ημερομηνία, όχι σταθερή που την ένανε σταθερή κάθε μέρα, αλλά τέλος πάντων ο συγκεκριμένος τρόπος εορτής του Πάσχα. Και γι' αυτό εόρταζαν Ανατολή και Δύση, παρά τις μικροτριβές που είχαν συμβεί, και είναι γνωστές ιστορικώς, δεν ανάγκη να τις αναφέρουμε τώρα γιατί δεν είναι επί της ουσίας. Έπρεπε λοιπόν να καταδικαστεί πρώτον η μεγάλη αίρεση του αριανισμού και να καθοριστεί και το θέμα του Πάσχα, να λήξει αυτή η υπόθεση. Είναι εντυπωσιακό ότι ο Μέγας Κωνσταντίνος, που ακόμη δεν είχε βαπτιστεί, γιατί ο Μέγας Κωνσταντίνος υπεστήριζε την χριστιανική Ορθόδοξη Εκκλησία συνεχώς και συνεκάλεσε εκείνους με δική του
πρωτοβουλία συνεκλήθη, φανταστείτε, αν και δεν ήταν ακόμα χριστιανός Ορθόδοξος, δεν είχε βαπτιστεί, συνεκλήθη η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος και μάλιστα επειδή θα ήταν δύσκολο να συνέρθουν από όλη την Οικουμένη τότε, τη Ρωμαϊκή Οικουμένη, έτσι, Ανατολή και Δύση, όλη η Ευρώπη και όλη η Ανατολή μέχρι κάτω πρώτης Περσίας, Αίγυπτος και τα λοιπά, Βόρειος Αφρική, σαν μια απέραντη αυτοκρατορία ρωμαϊκή, έστειλε και έδωσε οδηγίες πώς να βοηθήσουν οι εικασταχού άρχοντες, ειδωλολάτρες παρακαλώ, έτσι, ακόμα δεν έχουν γίνει Ορθόδοξοι, δεν έχουν γίνει χριστιανοί, να φροντίσουν με άλογα, με άμαξες, με τους τρόπους που είχαν τότε, γιατί να έρθουν στη Βυθινία, στην οίκια της Βυθινίας, για να συμμετάσχουν στην Οικουμενική Σύνοδος, διότι πολλοί από τους πατέρες που θα συμμετείχαν, όλοι βέβαια επίσκοποι, ήσαν τραυματισμένοι. Άλλοι δεν είχαν πόδια, άλλοι δεν είχαν χέρια. Είχε προηγηθεί, όπως γνωρίζουμε, οι διωγμοί. Οι διωγμοί έπαυσαν το 313 επισήμως, πάλι με διάταγμα, με το γνωστό διάταγμα των Μεδιολάνων, αλλά μέχρι το 325 υπήρχαν σποραδικοί ακόμη διωγμοί. Και τότε είχαν λοιπόν, έπρεπε να έρθουν πατέρες οι οποίοι είχαν τραυματιστεί, είχαν βασανιστεί, άλλοι δεν είχαν μάτια, άλλοι δεν είχαν μύτη, τους είχαν κόψει τις μύτες, και που διαβάζουμε στα μαρτύρια κλπ. Αυτοί όλοι οι Άγιοι Πατέρες, οι Θεοφόροι, που είχαν υποστηρίξει τη θεότητα του Χριστού μας, που για αυτήν ακριβώς την ομολογία μαρτυρούσαν, έπρεπε να είχαν κληθεί για να αντιμετωπιστεί η αίρεση του Αρείου και να φανεί ότι η Εκκλησία μας ανέκαθεν προσκυνούσε τον Χριστό μας ενενή προσώπο και δεσί φύσης. Ήταν δηλαδή ένα πρόσωπο, ο Υιός και Λόγος του Θεού, ο οποίος είχε δύο φύσεις, την μία τη θεϊκή και τη μία την ανθρωπίνη. Ο Άριος έλεγε τα αντίθετα. Και καθόρισε, λοιπόν, συνήλθε η Σύνοδος και καθόρισε με ειδικό όρο υψίστης σημασίας, γι' αυτό ακριβώς σήμερα αγωνιούμε, τον τρόπο του υπολογισμού της Αγίας Εορτής του Πάσχα, ώστε να εορτάζεται αυτή από όλους τους χριστιανούς, προσέξτε, μια φορά το έτος, διότι λόγω, όπως είπαμε, του διχασμού εορτάζεται άλλη νωρίτερα, άρα είχαμε 2 φορές, την ίδια μέρα, δεύτερον. Τρίτον, μετά το Ιουδαϊκό Πάσχα, διότι όπως γνωρίζουμε το Μέγα Σάββατο που εμείς έχουμε ήταν το Πάσχα των Εβραίων. Άρα το δικό μας το Πάσχα είναι μετά το Εβραϊκό Πάσχα, διότι υπήρχαν και εκείνοι που εόρταζαν και πρώτου Ιουδαϊκού Πάσχα, οι Ορθόδοξοι δηλαδή, οι οποίοι από άγνοια βέβαια, ή την ίδια μέρα του Ιουδαϊκού Πάσχα, οι λεγόμενοι 4 και 10, οι οποίοι εόρταζαν μαζί με τους Εβραίους το Πάσχα, και τέταρτον πάντοτε εν ημέρα Κυριακή. Δηλαδή έπρεπε αυτά όλα τα πράγματα να καθοριστούν από τη Σύνοδο. Οι Ιεροί Κανόνες μάλιστα προβλέπουν αυστηρότατα επιτίμια, πάντας τους τολμώντας παραλύειν των όρων της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου τους εν νοικιά συγκρατηθήσεις, επιβαρουσία και της ευσεβίας του Θεοφιλιστάτου Βασιλέως Κωνσταντίνου περί της Αγίας Εορτής του Σωτηριώδους Πάσχα. Να το πω πρώτα απλά και μετά να το διαβάσω από το ίδιο το κείμενο. Ποια είναι τα προβλεπόμενα αυτά επιτίμια? Όσον αφορά με τους λαϊκούς, αφορισμός και αποβολή από την Εκκλησία. Πας δηλαδή μία εορτάζουν το Πάσχα συμφώνως με την απόφαση της πρώτης Αγίας Οικουμενικής Συνόδου, αφορίζεται και αποβάλλεται της Εκκλησίας. Όσον αφορά τους κληρικούς, καθαίρεσης και αποστέρεσης κάθε ιερατικής τιμής. Βλέπετε, τα πράγματα είναι σοβαρά. Για να φτάσουν οι πατέρες να προβλέψουν τέτοια επιτίμια, σημαίνει ότι το πράγμα είναι πάρα πολύ σοβαρό. Είναι δηλαδή μεγάλο και σοβαρό το θέμα η παράβαση του Πασχαλίου κανόνου των Αγίων Πατέρων. Θα επανέρχομαι σε αυτό γιατί έχει σημασία για τα περαιτέρω. Απαιτούνται οι εξής αναγκαίοι διορισμοί. Έχουμε διορισμούς, διότι ο τρόπος που θα διορίζεται το Πάσχα ονομάζεται διορισμοί, πράγμα που επιτυχάνεται μόνο όμως, να το υπογραμμίσω αυτό εκ των προτέρων, μόνο με το
Πασχάλιο κανόνα των Αγίων Πατέρων όταν βασίζεται στο Ιουλιανό ημερολόγιο. Αυτό έχει πολύ σημασία. Γι' αυτό αγωνιζόμεθα κατά της αλλαγής του Ιουλιανού ημερολογίου. Το Άγιο Πάσχα λοιπόν πρέπει να τελείται μετά την Νεαρινή Ησημερία, που καθορίστηκε συμβατικώς στον αιώνα ως η 21η Μαρτίου. Αυτό θέλει λίγο διευκρίνησης. Η Ησημερία δεν είναι σταθερή. Κάθε χρόνο δηλαδή έχουμε μια ημερομηνία στο Μάρτιο που η ημέρα και η νύχτα είναι ίσες, γι' αυτό λέγεται Ησημερία. Εκείνη την εποχή η Ησημερία συνέπειται να είναι 21η Μαρτίου. Και προς τιμή λοιπόν των πατέρων απεφασίστη αυτό να διατηρηθεί στους αιώνας, διότι η Ησημερία κάθε 128 χρόνια μεταπίπτει σε μία ημέρα. Δηλαδή μετά από 128 χρόνια από την πρώτη Οικουμενική η Ησημερία πήγε 20 Μαρτίου. Μετά από άλλα 128 πήγε 19 ούτω καθεξής. Γι' αυτό αφαιρέθησαν τελικά οι 13 μέρες από τους νοημολογίτες, δήθεν να συμπίπτει η Ιαρινή Ησημερία όπως την βλέπουμε, δηλαδή η τροπική, η επιστημονική, η αστρονομική, να συμπέπτει και ημερολογικά με την 21η Μαρτίου. Γιατί όμως λαμβάνεται υπόψη η Ιαρινή Ησημερία? Διότι λαμβάνεται υπόψη και για τον υπολογισμό του Πάσχα των Εβραίων. Οι Εβραίοι εόρταζαν το Πάσχα μετά την Ιαρινή Ησημερία την πρώτη Πανσέλινο. Γι' αυτό λέγεται και η Ιαρινή Πανσέλινος. Μετά την Ιαρινή Ησημερία, 21η Μαρτίου με εμάς, η πρώτη Πανσέλινος θεωρείται η Ιαρινή Ησημερία και αυτή με το ημερολόγιο των Εβραίων είναι η λεγόμενη 14η Νισάν, το ημερολόγιο που είχαν οι Εβραίοι. Γι' αυτό και οι Ορθόδοξοι που επέμειναν μετά για ένα διάστημα ονομάζονται και δεκατήτες, δηλαδή όρταζαν μαζί με τους Εβραίους. Επομένως έπρεπε να λάβουμε και εμείς υπόψη την Ησημερία, ούτως ώστε όταν εορτάζουμε το Πάσχα να μην συμπίπτει τη 14η του Νισάν, που είναι η πρώτη Πανσέλινος της Ανοίξεως, και συνεχίζουμε. Ο δεύτερος όρος, με συγχωρείτε, πρέπει να μην συμπίπτει την ίδια ημέρα, είπαν οι πατέρες της πρώτης. Αφού λοιπόν δεν συμπίπτει σήμερα, πρέπει να είναι μετά τις 14η του Νισάν, δηλαδή μετά την 21η Μαρτίου με εμάς. Τρίτον, να τελείται πάντοτε μετά την πρώτη Πανσέλινο. Γιατί αν πέσει Πανσέλινος με εμάς Πάσχα, επειδή συμπίπτει και των Εβραίων, μετακινούμε το Πάσχα μας μία εβδομάδα. Γι' αυτό λέμε την Κυριακή μετά την Ιαρινή Πανσέλινο, δηλαδή μετά το Πάσχα των Εβραίων, η πρώτη Κυριακή. Λοιπόν, συνοψίζουμε για να γίνουμε πιο πρακτικοί. Για να υπολογίσουμε το Πάσχα το δικό μας, είμαστε αναγκασμένοι να παρακολουθήσουμε το Πάσχα των Εβραίων. Έτσι ήταν τότε στην εποχή εκείνη, με τους πατέρας, και λέγανε λοιπόν, πρώτον, πρέπει να δούμε πότε έχουμε Ιαρινή Ησημερία. Μετά την Ιαρινή Ησημερία, η οποία τότε συνέπειται 21η Μαρτίου, θα πρέπει να υπολογίσουμε την πρώτη Πανσέλινο, η οποία είναι 14 μέρες, γι' αυτό λέγεται 14η του Νισάν, και πράγματι άμα δούμε μετά από 14 μέρες είναι Πανσέλινος. Αλλά επειδή εκείνη την ημέρα πάλι εμείς δεν θέλαμε να είμαστε μαζί με τους Εβραίους, η οποία εορτάζεται οποιαδήποτε μέρα, στην εποχή του Χριστού μας ήταν Σάββατο, θυμάστε. Το Σάββατο, επειδή λέει η μεγάλη μέρα είναι εκείνη του Σαββάτου, γι' αυτό έσπευε να αποκαθιλώσουμε τον Κύριό μας προτού να μπει αυτή η μεγάλη μέρα, αν το ενθυμίστε. Και η μέρα αυτή να είναι Κυριακή οπωσδήποτε, γιατί για μας η πρώτη ημέρα της εβδομάδας αφιερωμένη στην Ανάσταση του Κύριου μας πλέον έγινε Κυριακή, ονομάστηκε από τον Κύριό μας. Και τέταρτον, να είναι ο τρίτος όρος ήταν μετά την πρώτη Πανσέλινο, και ο τέταρτος όρος ήταν την Κυριακή μετά την πρώτη Πανσέλινο. Και αν συμπίπτει με τους Εβραίους, να πάει ακριβώς μετά την πρώτη Κυριακή. Τώρα, αυτός ο Πασχάλιος κανόν, δηλαδή οι διορισμοί,
οι οποίοι έπρεπε να τηρηθούν με αυστηρότητα, διότι προεβλέποντας σοβαρά επιτήμια, αφορισμός και αποβολή από την Εκκλησία τους λαϊκούς, καθαίρεσης και αποστέρησης πάσης ιερατικής τιμής από τους κληρικούς, βασίστηκε τότε στο ημερολόγιο της εποχής. Το ημερολόγιο της εποχής ήταν σε χρήση το λεγόμενο, σε όλη την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ήταν το λεγόμενο Ιουλιανό ημερολόγιο, αυτό που σήμερα κοινώς ονομάζουμε παλαιό ημερολόγιο. Το Ιουλιανό ημερολόγιο, θα γνωρίζετε, ήταν ένα ημερολόγιο το οποίο εφήρμοσε ο αυτοκράτορ της Ρώμης, ο Ιούλιος, γι' αυτό και πήρε και το όνομά του, ο οποίος τότε στην εποχή του, μιλάμε για 1ο αιώνα π.Χ., παρατήρησε, όπως του είπαν και οι επιστήμονες, αλλά και φυσικά και ο ίδιος είχε την ίδια αντίληψη, ότι το ημερολόγιο που εφήρμοζε μέχρι τότε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία είχε εξεφύγει πάρα πολύ, ήταν πολύ λανθασμένο. Ήταν ένα ημερολόγιο με ιστορία 700 τόσων που είχε εφαρμοστεί από τον Νουμά, έναν εκ των ηγεμόνων, των πρώτων ηγεμόνων της του ρωμαϊκού έθνους, από το 700 π.Χ. είχε εφαρμοστεί αυτό. Αλλά και αυτό παρουσιάζει πάρα πολλές αδυναμίες και γι' αυτό αναμορφωτής, νέος αναμορφωτής, γιατί και τότε ο Νουμάς και εκείνος είχε προσπαθήσει να διορθώσει, νέος αναμορφωτής του ημερολογίου ήταν ο Ιούλιος ο Καίσαρας, ο οποίος το 44 μετά π.Χ., το 44 ανέθεσε σε έναν μεγάλο Αλεξανδρινό Έλληνα μαθηματικό, τον Σωσιγέννη, μεγάλη μορφή, αστρονόμος της εποχής του, γνωστός στους επιστήμονες, να διορθώσει το ημερολόγιο τότε, το 44 π.Χ. Και αυτός, ο οποίος γνώριζε βέβαια όλα τα προβλήματα αυτά, δεν τα αντιμετώπισε εκείνη τη στιγμή ως αστρονόμος, παρουσίασε στον Ρωμαίο Αυτοκράτορα το Ιουλιανό, το ημερολόγιο που λέμε Ιουλιανό, το σημερινό δηλαδή ημερολόγιο που ακολουθούμε το πάστορο ημερολόγιο, και εφαρμόστηκε λοιπόν από το 44 π.Χ. σε όλη την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Το 325 οι πατέρες εφήρμοσαν, όπως και οι άλλοι λαοί της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, το Ιουλιανό ημερολόγιο. Υπήρχαν βεβαίως και τοπικά ημερολόγια, διότι όλοι οι λαοί, οι φυλές και γλώσσες δεν ήταν Ρωμαίοι και σιγά σιγά εκρωμαίστηκε και εν συνεχεία χριστιανίστηκε όλη η αυτοκρατορία, είχαν τα δικά τους έθιμα, αλλά το κυρίως ημερολόγιο, όπως τα λέγαμε, το επίσημο, ήταν το Ιουλιανό. Με την πάραδο των αιώνων, όλες οι εορτές της Εκκλησίας μας, το εορτολόγιο, δηλαδή πότε θα εορτάζει κάθε Άγιος, ο Πασχάλιος κύκλος, τον οποίο αναφέραμε, λέγεται Πασχάλιος κύκλος γιατί περιλαμβάνει 4 στοιχεία, 4 διορισμούς. Η περίοδος δηλαδή των εορτών πρώτου Πάσχα, Τριώδιο, Μεγάλη Σαρακοστή και μετά το Πάσχα, Πεντηκοστάριο, μέχρι των Αγίων Πάντων, νηστείες, οι τάξεις αναγνώσεως Ευαγγελίων και Αποστόλων είχαν ως βάση και υπολογισμό το Ιουλιανό ημερολόγιο. Συμπλέχθηκε δηλαδή το Ιουλιανό ημερολόγιο τόσο πολύ με τη ζωή της Εκκλησίας, με την παράδοση της Εκκλησίας, με τόσο στενό τρόπο, ώστε να είναι αναπόφευκτος πλέον η σύγχυση, αν τυχόν άλλαζε τούτο. Η σύγχυση, δηλαδή οι εκκλησιαστικές εορτές, Πάσχα κτλ. Αυτό το ημερολόγιο, το Ιουλιανό, το οποίο πλέον δεν είναι για μας Ιουλιανό ημερολόγιο, διότι καλείται πλέον εκκλησιαστικό αφενός, αφετέρου συμπλέχθηκε, όπως είπαμε, τόσο πολύ με την Εκκλησία, ώστε έγινε εκκλησιαστικό ημερολόγιο. Για μας είναι εκκλησιαστικό ημερολόγιο για 1700 χρόνια, μέχρι του χρόνου έτσι το 2025, 1700 χρόνια, η ζωή της Εκκλησίας ήταν συνυφασμένη αρρήκτως με το Ιουλιανό ημερολόγιο, γι' αυτό δεν το ονομάζουμε παλαιό, καταχρηστικώς το λέμε παλαιό, όπως δεν λέμε και παλαιά μουσική τη Βυζαντινή. Η Βυζαντινή μουσική δεν λέγεται παλαιά μουσική, αν και είναι έτσι, έχει τις ρίζες της ήδη από το Βυζάντιο. Δεν είπαμε ότι αυτή είναι η παλιά μουσική να εφεύρουν μια νέα μουσική. Όσοι είναι εφεύραν βέβαια, εφήβραν νέα μουσική
και δυστυχώς έχουν καντάδες κλπ. Γι' αυτό μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μια νέα μουσική. Αλλά η Ορθόδοξος Βυζαντινή ψαλμοδία ποτέ δεν ονομάστηκε παλιά. Είναι πατερική και εκκλησιαστική. Γι' αυτό λέμε ψάλλουμε εκκλησιαστικά. Δεν λέμε ψάλλουμε με τον τρόπο τον κοσμικό. Αυτό λοιπόν ήθελα να αναφέρω τη σοβαρότητα του ζήτηματος αυτού, γιατί εκεί έγκυται και η επιμονή μας. Γιατί δηλαδή συμπλέχθηκε το Ιουλιανό ημερολόγιο τόσο πολύ με την Εκκλησία μας, ώστε πλέον να μην είναι Ιουλιανό, κοσμικό δηλαδή, γιατί μερικοί λένε καλά και το Ιουλιανό ημερολόγιο είναι ένας αυτοκράτορας και μάλιστα ήταν και ειδωλολάτρης. Εμείς γιατί να ακολουθούμε εκείνο το ημερολόγιο και να μην κάνουμε ένα δικό μας νέο χριστιανικό ημερολόγιο. Τόσο πολύ ένας ειδικός που ασχολήθηκε με αυτό το θέμα έγραφε το 1925, παρακαλώ, Μητροπολίτης που ακολουθούσε ήδη το ημερολόγιο τότε, το νέο, την αλλαγή, ο Λεοντοπόλεως Χριστοφόρος ήταν ένας Μητροπολίτης του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, έγραφε τόσο πολύ το Ιουλιανό ημερολόγιο συνυφάνθη, προσέξτε τις λέξεις, με τη ζωή της Ορθοδόξου Ανατολικής Εκκλησίας, ώστε να μην είναι ποσός εύκολο να θυχθεί τούτο άνευ κλονισμού ισχυρού εις αυτό το εκκλησιαστικό νοικοδόμημα. Το Ιουλιανό ημερολόγιο δια της τιάυτης εν τη Εκκλησία χρήσεως και υγιάστη. Φαντάστε, εμείς δεν χρησιμοποιήσαμε αυτή τη λέξη, αλλά τη χρησιμοποίησαν οι ίδιοι οι της καινοτομίας. Υγιάστη, που είχαν τότε ακόμα καλή αντίληψη των πραγμάτων. Δια της τιάυτης εν τη Εκκλησία χρήσεως, το ημερολόγιο, το Ιουλιανό, υγιάστη, ώστε και δια των λόγων τούτων να μην δύναται ευκόλως να περιφρονηθεί. Περιφρονήθηκε όμως το 24, όπως γνωρίζουμε, και γι' αυτό είχαμε τα αποτελέσματα τα οποία του καρπό, τον οποίον δρέψαμε επί έναν αιώνα. Άλλωστε, η χρήση αυτή του Ιουλιανού ημερολογίου είχε ένα πολύ καλό και μεγάλο αποτέλεσμα, ώστε η χρήση του από όλη την καθάπασαν καθόλου εκκλησία στην απέραντη Ρωμαϊκή Οικουμένη Εκκλησία, στην απέραντη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, την Οικουμένη, από όλους τους χριστιανούς, κοινώς χρησιμοποιούμενο, διαμέσου των αιώνων συνετέλεσε στην ενότητα της Εκκλησίας. Διότι οι διάφορες αιρέσεις που προέκυψαν ακολούθησαν δικό τους δρόμο. Ακολουθώντας η Εκκλησία ένα σταθερό ημερολόγιο, παρόλο ότι γνώριζε, προσπαθούμε εν συνεχεία, τα προβλήματα που υπήρχαν στο Ιουλιανό ημερολόγιο, συνετέλεσε άμεσα και αποτελεσματικά στην ενότητα των Ορθοδόξων. Ποτέ η Ορθοεκκλησία μας δεν ασχολήθηκε με τις ατέλειες και τα λάθη του ημερολογίου αυτού, αν και τα εγνώριζε. Οι πατέρες, ξέρετε, οι μεγάλοι πατέρες δεν ήσαν μόνο άγιοι άνθρωποι, δηλαδή θεοφόροι, δεν ήσαν μόνο επιστήμονες και γνώριζαν πανεπιστήμονες, μπορώ να πω, της εποχής τους, όπως ο Μέγας Βασίλειος. Ο Μέγας Βασίλειος είχε σπουδάσει εδώ στην Αθήνα μαζί με τον Γρηγόριο τον Θεολόγο, όπως και άλλοι πατέρες είχαν σπουδάσει σε άλλες τοπικές σχολές τότε της εποχής, είχαν τεράστια μόρφωση και γνώριζαν πολύ καλά την αστρονομία και τα αστρονομικά. Αν διαβάσετε κείμενα πατερικά που αναφέρονται στο ημερολόγιο, να δείτε τι γνώση είχαν, καλύτερα για τους αστρολόγους. Αστρονόμους, με συγχωρείτε, γιατί οι αστρολόγους έχει πάρει πλέον αρνητική σειρά. Αν και η Εκκλησία λοιπόν επαιδείωκε πάντοτε να διατηρεί, εκείνο την ενδιέφερε, την ειρήνη και την αγάπη μεταξύ των μελών της. Η ακρίβεια των ημερολογίων είναι έργο των επιστημόνων, δηλαδή των αστρονόμων και μαθηματικών, δεν μας ενδιαφέρει. Ιδού τι γράφει ο Όσιος Νικόδημος ο Αγιορείτης επί του θέματος αυτού, γιατί εμείς έχουμε πάντα τους πατέρας και όχι τους αστρονόμους και τους λοιπούς επιστήμονες, οι οποίοι μπορεί να είναι ευσεβείς, αλλά αν δεν έχουν εκκλησιαστικό φρόνημα καταστρέφουν την κατάσταση, προτείνοντας διάφορες καινοτομίες. Ιδού λοιπόν τι γράφει ο Άγιος ο Νικόδημος, ο οποίος στην εποχή του, μιλάμε τέλος του 18ου αιώνος,
γράφει το πηδάλιό του και αντιμετωπίζει το πρόβλημα αυτό στα σχόλια που κάνει στους σχετικούς κανόνες της Εκκλησίας μας για το Πάσχα και το Πασχάλιο. Μέχρι τότε, στην εποχή του Αγίου Νικοδήμου, βίωναν την διαίρεση της Δύσεως και της Ανατολής, διότι όπως γνωρίζετε το 1582 είχε αλλάξει ήδη στην Δύση ο Πάπας το ημερολόγιο και εφηρμόστηκε το νέο λεγόμενο ή Γρηγοριανό ημερολόγιο, αλλά η Ανατολή, ευρισκομένη υπό τουρκική δουλειά, διατήρησε την παράδοση και θα το δούμε αυτό γιατί και πώς. Γνώριζε πολύ καλά το θέμα Αγιος και το είχε μελετήσει. Αυτό φαίνεται από τις μεγάλες και μακροσκελείς υποσημειώσεις και στα σχόλια που κάνει επί των θεμάτων αυτών. Αλλά εγώ αναφέρω μόνο το συμπέρασμα για να μην σας κουράζω. Ας εξεύρουν λοιπόν οι και τότε προτείνοντες αλλαγές κτλ. Ότι και οι οικουμενικές σύνοδοι όπου μετά την πρώτη έγιναν και οι λοιποί πατέρες έβλεπαν, ναι, και αυτοί έβλεπαν ως σοφοί που ήσαν, πως εκατέβη πολύ η σημεριά, όπως είπαμε είχαμε κάθοδο της σημερίας, αλλά όμως δεν θέλησαν να την μεταθέσουν από την 21η Μαρτίου, όπου την ήβρεν η πρώτη σύνοδος, η οικουμενική. Εδώ προσέχετε παρακαλώ, με έμφαση οι τελευταίες προτάσεις, προτιμώντας περισσότερον την συμφωνία της Εκκλησίας και Ένωση από την ακρίβεια της ησημερίας ή της δεν προξενεί ούτε στην έβερση του ειδικού μας Πάσχα καμία σύγχυση, ούτε βλάβη εις την ευσέβεια. Πώς ήταν οι πατέρες. Δεν ζούσαν σε άλλο κόσμο και δεν ήσαν αγράμματοι όταν ασχολήθησαν με το θέμα αυτό. Λοιπόν, συγχωρείτε. Ωραία. Εδώ τώρα να περάσουμε σε ένα άλλο. Αυτά ήταν εισαγωγικά περίπου για να μπούμε στο πνεύμα. Αξίζει λοιπόν εδώ να επιμείνουμε περισσότερο. Ο ορισμός της Αγίας Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, δηλαδή το κανόνιον, όπως λέγεται, ή το αιώνιον Πασχάλιον, όπως λέγεται αυτός ο ορισμός των πατέρων, απέβλεπε στο μη μετα, και το γράφουν οι κανόνες, στο μη μετα Εβραίων, το μη μετα Ιουδαίων συνεορτάζει. Έτσι. Γνωρίζουμε την ιστορική αναφορά γιατί δεν πρέπει να εορτάζουμε με τους Ιουδαίους ή προ των Ιουδαίων. Γιατί όπως είπαμε το Πάσχα το δικό μας ιστορικά έγινε την άλλη μέρα, έτσι. Μετά δηλαδή το Πάσχα των Εβραίων και είναι η πρώτη ημέρα της εβδομάδας που ονομάζεται Κυριακή. Γιατί άραγε το έκαναν αυτό οι πατέρες? Ήταν μόνο ένα θέμα ιστορικής φύσεως ή είχε ένα βαθύτατο θεολογικό και δογματικό χαρακτήρα? Πράγματι, δεν θέλω να αναπτύξω πολύ αυτό το θέμα για να μην σας κουράσω, απλώς επιγραμματικά το αναφέρω. Πράγματι, έπρεπε οι πατέρες να τονίσουν και να διαφυλάξουν την Εκκλησία από την λίμνη λέγεται, των Εβραίων και των Ιουδαίων, οι οποίοι εόρταζαν με το Πάσχα το δικό τους τη 14η του Νισάν, δηλαδή την πρώτη Πανσέλινο μετά την Εαρινή Ησημερία, την εόρταζαν για να ενθυμούνται την έξοδό τους από την Αίγυπτο. Γι' αυτό και λέγεται το Πάσχα ελληνικά διάβασης. Πεσάχ δεν είναι ελληνική λέξη, είναι εβραϊκή, σημαίνει διάβασης, διότι πέρασαν την Ερυθρά θάλασσα και εισήλθαν πλέον και πορεύονται προς την γη της Επαγγελίας. Αυτοί το εορτάζαν για ιστορικούς λόγους, γι' αυτό και έκαναν θυσίες. Αυτές όμως οι θυσίες και η ανάμνηση αυτή ήταν μια διαφθορά μέσα στη συνείδηση των Εβραίων. Σιγά σιγά δηλαδή έχασε την ουσία της αναφοράς αυτής που ήταν δοξολογική προς τον Θεό, που τους αξίωσε μιας τέτοιας λυτρώσεως από την Αίγυπτο που είχαν ζήσει περίπου 500 χρόνια και πλέον επορεύονται στην γη της Επαγγελίας. Και αυτοί οι θυσίες είχαν μια τυπολατρεία και δεν είχαν οι Εβραίοι την αίσθηση ότι αυτές οι θυσίες που
που γίνονται την ημέρα εκείνη του Πάσχα, την παραμονή μάλλον του Πάσχα. Για αυτό θυμάστε το Σάββατο έγινε, τότε ήταν το Πάσχα, και την Παρασκευή έκαναν θυσίες, και τη στιγμή που ακριβώς που γίνονται οι θυσίες στο ναό του Σολομόντος για να εορτάσουν οι Εβραίοι το Πάσχα, εκείνη τη στιγμή έγινε και η θυσία του Χριστού μας. Γιατί ήταν ανέρεσης των θυσιών αυτών. Ήταν οι σκιές αυτές οι θυσίες της μεγάλης και αληθινής θυσίας. Ήρθε η αληθινή θυσία του Χριστού μας και καταργήθηκαν. Γι' αυτό λέει σχίσει το παραπέτασμα. Θα θυμίστε, είναι σεισμός και ασχίσει το παραπέτασμα. Σχίσει το παραπέτασμα σημαίνει έχουμε πλέον ένα πλήρη διαχωρισμό των Ιουδαίων από τη νέα πίστη. Και γι' αυτό και μετά από λίγο διάστημα, όταν καταστράφηκε το 70 η Ιερουσαλήμ, έπαυσαν πλέον και οι θυσίες οριστικώς. Κατήργησε δηλαδή η θυσία του Χριστού μας, η οποία ήταν η πραγματικότητα της, ήταν το φως, ενώ οι θυσίες των Εβραίων ήταν υποτύπωσης και σκιά. Έπαυσαν, όπως λέμε, έπαυσε η σκιά του νόμου και πλέον ήρθε το φως της αληθείας του Ευαγγελίου και καταργεί τα πάντα. Αυτό λοιπόν ήθελαν οι πατέρες να το περάσουν πολύ με σαφή τρόπο στην συνείδηση των πιστών, και γι' αυτό είχε και θεολογικό χαρακτήρα η πράξη αυτή. Μην τυχόν δηλαδή εορτάσουμε εμείς το Πάσχα μας πρώτων Ιουδαίων ή μαζί με τους Ιουδαίους, διότι το Πάσχα μας είναι άλλο πράγμα. Το δικό μας Πάσχα. Ένα είναι το Πάσχα, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, το Πάσχα είναι μόνο ο Χριστός είναι, που θυσιάστηκε εκείνη την Μεγάλη Παρασκευή. Στις 3 η ώρα εξέπνευσε ο Κύριος μας, στις 3 με εμάς, τότε ήταν ενάτη, την ακριβώς τη στιγμή που άρχισαν να σφάζουν τα σφάγια τους οι Εβραίοι και να χύνεται το ρέμα των προβάτων εκεί στην προβατική κολυμβήθρα κτλ. Και γι' αυτό οι πατέρες λοιπόν ήθελαν, να το πούμε μια λέξη σύγχρονη, την οποία αναφέραμε και την προηγούμενη σύναξή μας και την ερμηνεύσαμε, είχε κατ' ουσίαν αυτή η πράξη των πατέρων, το μη με τα Ιουδαίων ή προ ή μη μετά, ούτε προ ούτε μετά, κατ' ουσίαν είχε αντισυγκριτιστικό χαρακτήρα. Διότι αν συνέχισαν οι χριστιανοί να τελούν το Πάσχα τους με τους Εβραίους, θα υπήρχε ένα συγκριτισμός, δηλαδή μια σύγχυση περί του Πάσχα και της αληθινής σημασίας του Πάσχα, και γι' αυτό όπως είπαμε οι πατέρες και οι κανόνες δεν επιτρέπουν άλλωστε την προσευχή με αιρετικούς, με σχισματικούς, ακριβώς για να μην συγχέεται η αλήθεια με το ψεύδος. Τι κοινωνία φωτεί προς σκότος? Τι δουλειά έχει τώρα το σκότος ή των αιρέσεων ή των Ιουδαίων ή των μετέπειτα αιρέσεων με το φως της αληθείας του Ευαγγελίου? Έπρεπε να γίνει αντισυγκριτιστική αναφορά. Είναι δηλαδή θεολογικό βαθύ το ζήτημα αυτό. Στο ενωτικό κείμενό μας το 2014, πριν περίπου από 10 χρόνια, η του πατρίου ημερολογίου, εμείς δηλαδή οι πρώην μαζί με τους νυν αρχιερείς μας, υπό τον Αρχιεπίσκοπο Καλλινικό, είχαμε επισημάνει εντόνως και με ιδιαίτερη ανέφαση τα εξής: η Αγία Ορθόδοξος Καθολική Εκκλησία μέσω του υψίστου συνοδικού κύρους αυτής έχει εκφράσει την σταθεράν και αμετακίνητον βούληση αυτής, όπως εκδηλώνεται η ενότηση αυτής και δια της από κοινού υφόλων των χριστιανών τελέσεως της μεγίστης των εορτών ήδη του Αγίου Πάσχα, καθορίσασα οριστικώς στην πρώτη Αγία Οικουμενική Σύνοδον εν έτη 325 το αιώνιον κανόνιο του Πάσχα, το Πασχάλιο κανόνα. Εδώ τώρα μπαίνουμε στην ερμηνεία. Οι Άγιοι Πατέρες της Ενικαία Πρώτης Οικουμενικής Συνόδου εξέφρασαν θεοπνεύστος αλλά και προφητικός, προσέχετε αυτό, θα το πούμε και θα το αναλύσουμε εν καιρό, εξέφρασαν θεοπνεύστος αλλά και προφητικός τον αντισυγκριτιστικό πνεύμα της Εκκλησίας. Το μη μετα Ιουδαίων συνορτάζειν κατ' επέκτασιν δε, το μη επιδιώκειν μετά των αιρετικών εορτάζειν και μη μετα αιρετικών και μη μετα σχισματικών, διεισφάλιζε την εξωτερική ορατή ενότητα του ενός σώματος της Εκκλησίας και έθετε τα όρια μεταξύ αληθείας και αιρέσεως.
Όλος δηλαδή αντιθέτως από την κατάκριτη ημερολογιακή μεταρρύθμιση του 1924, η οποία απέβλεπε ακριβώς στο αντίθετο. Στο συνεορτάζει μετά των ετεροδόξων του παναιρετικού παπισμού και προτεσταντισμού, προκειμένου να καταστεί ορατή η δίθεν υπάρχουσα αόρατος ενότητας μετά αυτών των Ορθοδόξων και της Ορθοδοξίας. Αυτό δηλαδή που επεδίωκαν οι πατέρες της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου και όλοι οι πατέρες εν συνεχεία, δηλαδή το μη μετααιρετικών, μη μεταϊουδαίων, μη μετααιρετικών, μη μετασχισματικών, το ανέτρεψαν οι οικουμενιστές με την έναρξη, ακριβώς την έναρξη της Οικουμενικής Κινήσεως, διότι το διακήρυξαν και το διακηρύττουν και θεωρούνται τα κείμενά τους υψίστης δίθεν θεολογικής σημασίας, το επεδίωξαν το να συνεορτάζουμε με τους αιρετικούς και τους σχισματικούς, ανεξαρτήτως τώρα της ορθής πίστεως, αν υπάρχει δηλαδή ανεξαρτήτως αν έχουν αυτή ορθή πίστη η αιρετική και η λοιπή, προκειμένου να καταστεί ορατή η δίθεν υπάρχουσα ενότηση. Προϋπάρχει δηλαδή αυτής της αποφάσεως η συνείδηση των οικουμενιστών του νέου ημερολογίου, η συνείδηση βαθιά, την οποία δεν έπαυσαν ποτέ να την εκφράζουν, ότι όλοι οι χριστιανοί ανεξαρτήτως δογματικής προελεύσεως, είτε δηλαδή είναι Ορθόδοξοι, είτε είναι Προτεστάντες, είτε είναι Παπικοί, είτε είναι Μονοφυσίτες, είτε είναι Αρμένοι, είτε είναι άλλες μερίδες κτλ. Νεστοριανοί, οι οποίοι όλοι ανήκουν αυτοί, παρακαλώ, στο Παγκόσμιο Σύμβουλο των Εκκλησιών, είμαστε ενωμένοι εν τη μια Καθολική Εκκλησία, αλλά προσωρινώς διηρημένοι εξωτερικώς, διότι εν πάση περιπτώσει υπήρξαν ιστορικοί λόγοι κτλ. Και πρέπει τώρα αυτή η ενότητα που υφίσταται, υποτίθεται, κατά τους οικουμενιστάς, να γίνει ορατή με την υιοθέτηση ενός νέου ημερολογίου και εν συνεχεία με την υιοθέτηση βεβαίως και ενός κοινού Πασχαλίου. Βλέπετε, όλοι οι βάσεις των πατέρων ήταν αντισυγκριτιστικοί, αντιαιρετικοί, το μη μεταειδαίων, μη μετααιρετικών, μη μετασχισματικών, ενώ οι οικουμενιστές των οικουμενιστών είναι συγκριτιστικοί οι βάσεις. Δηλαδή είμαστε όλοι ενημένοι παρά τις διαφορές μας και πρέπει αυτή την μη ορατή ενότητα να την εκφράσουμε εν χρόνο, στους καιρούς μας, εν χρόνο μέσω της υιοθετήσεως ενός κοινού ημερολογίου και ενός κοινού Πασχαλίου. Είναι δηλαδή πολύ σοβαρό το θέμα, γιατί μερικοί λένε καλά τώρα τι ημερολόγια και τα λοιπά. Εγνώριζαν οι πατέρες τι κάνουν. Ήσανε πατέρες θεοφόροι, θα δούμε συνεχεία. Στο αυτό συμπέρασμα καταλήγουν και οι σύγχρονοι μας σοβαροί ερμηνευτές του αποστολικού αυτού πνεύματος, γιατί εξέφραζε η Σύνοδος και οι μετέπειτα κανόνες το αποστολικό πνεύμα. Σύγχρονοι μας μελετητές, σοβαροί, οι οποίοι είναι μεν με το νέο ημερολόγιο για διαφόρους λόγους, αλλά εν πάση περιπτώσει έχουν μελετήσει το θέμα και είναι σοβαροί επιστήμονες, μας δικαιώνουν όσον αφορά τη δική μας αντίληψη. Να, τη γράφει ένας πολύ σημαντικός, μεγάλος θεολόγος, φιλόλογος, ας μην λέμε ονόματα. Και το τονίσουμε αυτό, λέει αυτός ο μελετητής, γιατί ισοδυναμεί με το επίσης ιεροκανονικό και αγιοπατερικό παράγγελμα μη μετααιρετικών ετεροδόξων εορτάζει το Πάσχα, ως επίσης και μη μεταλλοπίστων και αλλοδόξων και αλλοθρήσκων. Γιατί δεν μου διέφυγε να το πω αυτό προηγουμένως, ότι ακριβώς έχουμε μια κίνηση να εορτάζουμε κοινώς και με τους αλλοθρήσκους. Είναι φοβερό δηλαδή. Δεν πάμε δηλαδή να περιλάβουμε τους χριστιανούς ανεξαρτήτως προελεύσεως και αποκλήσεως δογματικής, αλλά σιγά σιγά αρχίσαμε να συμπροσευχόμεθα και να συνορτάζουμε. Βλέπετε τώρα οι Ορθόδοξοι στέλνουν, και έγινε και φέτος αυτό, αλλά είπα να μην επεκταθώ πολύ, στείλανε συγχαρητήρια στους μουσουλμάνους για το Μπαϊράμι. Αυτοί, ξέρετε, κάθε χρόνο κάνουν, και όχι μόνο αυτό, παρακάθεται μάλιστα και συντρόγουν, που το Πάσχα για αυτούς τους μουσουλμάνους, όχι το Πάσχα, το Μπαϊράμι το δικό τους, έχει χαρακτήρα θρησκευτικό και το συντρόγιν μόνο με αυτούς ήδη είναι συγκοινωνήν. Δεν είναι απλώς ένα τραπέζι που κάνουμε τέλος πάντων για μια λειτουργία. Που κάνουν και προσευχή, γιατί και οι μουσουλμάνοι κάνουν προσευχή όταν τρώνε και πριν φάνε. Λοιπόν, και τέτοιοι εν προκειμένου, δηλαδή αιρετικοί
και ετερόδοξοι, εν προκειμένου είναι οι αιρετικοί, παπικοί και προτεστάντες, μάλιστα ως ανέκαθεν ύπουλοι και επίβουλοι εχθροί και διώκτες της ορθόδοξης πίστεως μας και εκκλησίας. Ας μην θεωρηθεί αυτό μυσαλλοδοξία, ναι, και φανατισμός, γιατί αμέσως θα μας χρησιμοποιούν, μας χαρακτηρίζουν μυσαλλοδόξους και φανατικούς όταν λέμε τους παπικούς και τους προτεστάντες, τους ονομάζουμε αιρετικούς κτλ. Αν θέλουμε να είμαστε αντικειμενικοί μελετητές της αγιοπατερικής παραδόσεώς μας και να καυχόμεθα εν Κυρίω μαζί με τον Απόστολο Παύλο, γιατί έχουμε κληρονομήσει αυτόν τον ανεκτήμητο θησαυρό, αυτό είναι γενικό, όπως προαναφέραμε, ιεροκανονικό και αγιοπατερικό παράγγελμα και αξίωμα. Μη συνεορτάζει, συνέφιεστε, κοινωνήν, επικοινωνήν μετά των αιρετικών Ορθοδόξων. Και εδώ εισερχόμαστε σε μια παρενθετική νότητα. Πρέπει να διευκρινίσουμε τα αναγκαία εδώ, γιατί και εδώ υπάρχει και σε αυτό το θέμα παρεξήγησης. Πράγματι λοιπόν δεν αποτελεί έκφραση μυσαλλοδοξίας ή φανατισμού χαρακτηρισμός του δυτικού χριστιανισμού με κέντρο το Βατικανό και τον Πάπα ως παπισμού και όχι όπως έχει επικρατήσει στους κύκλους των οικουμενιστών, του οικουμενισμού και στα πανεπιστήμια κτλ. Ως δίθεν ρωμαιοκαθολικής εκκλησίας ή καθολικής εκκλησίας. Αυτό να κάνουμε μια διευκρίνηση, γιατί είναι αναγκαία γνωστά πράγματα, αλλά τα επαναφέρω με έμφαση, διότι είμαι θα αδύνατη και είναι και άνθρωποι που δεν τα έχουν ακούσει μέχρι τώρα. Θα πρέπει λοιπόν να μιλήσουμε ότι ο όρος καθολική ή ρωμαιοκαθολική εκκλησία δεν είναι ορθός και ποτέ δεν αποδέχθηκε αυτόν η αυθεντική ορθόδοξη παράδοση, αναφερομένη στο τμήμα των δυτικών χριστιανών, οι οποίοι από το 1014 και τελικά το 1054 απεκόπησαν οριστικά από το σώμα της Εκκλησίας. Ο ετερόδοξος χριστιανισμός, δυτικός χριστιανισμός, εφόσον έχει εκπέσει από την καθολικότητα της Εκκλησίας, δηλαδή από την ολοκληρία της αποστολικής παραδόσεως και πίστεως, δια της αποδοχής πληθείως αιρετικών δοξασιών, δεν είναι δυνατόν να θεωρείται καθολικός. Καθολικός λέγεται εκείνος ο οποίος διασώζει την καθολική αλήθεια της Εκκλησίας. Δεν μπορώ να λέω καθολικό κάποιον ο οποίος έχει ελλείψεις. Αυτός είναι ελλειπτικός, είναι αιρετικός εν προκειμένου. Δεν πρέπει να μας διαφεύγει ποτέ ότι στην πατερική παράδοση καθολικότητα σημαίνει πληρώτης αληθείας και ζωής. Και επειδή η καθολικότητα είναι συνώνυμος και ταυτόσιμος με την Ορθόδοξο Εκκλησία, με την Ορθοδοξία μας, ανέκαθεν η αυθεντική και γνησία Εκκλησία του Χριστού ονομάζεται καθολική. Έτσι το λέμε, σε αντιδιαστολή με τις επιμέρους αιρετικές και σχισματικές ψευδοεκκλησίες. Όταν η Εκκλησία μας υιοθέτησε και δογματοποίησε το σύμβολο της πίστος, είπε εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και λοιπά Εκκλησία, για να διαχωριστεί η Ορθόδοξος τότε Εκκλησία της εποχής του 4ου αιώνα από τις ποικίλες αιρέσεις, εκτός από τον Αριανισμό, ήσαν πάρα πολλές αιρέσεις. Ακριβώς το ίδιο ισχύει και σήμερα. Καθολική Εκκλησία είμαστε εμείς και μόνο εμείς. Ο σύγχρονος λοιπόν, σύγχρονος μας μη καθολικός, δηλαδή αιρετικός χριστιανισμός, ο οποίος έχει ως διοικητικό κέντρο, όπως είπαμε, το Βατικανό, χαρακτηρίζεται ως παπισμός, διότι ως θεμέλιο αυτού έχει τον παπικό θεσμό πρωτίων και αλάθητων και μάλιστα ως θεσμόν θείου δικαίου, ότι δηλαδή είναι δόγμα και εμπνευστέν από το Άγιο Πνεύμα και επομένως ως δόγμα εξ Αποκαλύψεως είναι υποχρεωτικό για την πίστη και τη σωτηρία. Στη Δύση έτσι πιστεύουν. Η δογματοποίηση του παπικού πρωτίου και του αλαθήτου από την πρώτη Βατικανή Σύνοδο το 1870 και η ισχυροποίησή του από την Δευτέρα Βατικανή Σύνοδο το 1962-65 επιβεβαιώνει απόλυτα την άποψη ότι ο παπικός, και θα διαβάσω τι έγινε συνεχεία, ότι ο παπικός θεσμός αποτελεί την μεγαλύτερα αίρεση, την διαστρέφουσαν το περί Εκκλησίας
δόγμα, καμία αίρεση. Έγραφε ο αείμνηστος και Άγιος Ιουστίνος ο Πόποβιτς, έτσι, ο γνωστός μας Σέρβος, αυτός μέγας θεολόγος, καμία αίρεση δεν εξηγέρθη τόσο ριζοσπαστικός και τόσο ολοκληρωτικός κατά του Θεανθρώπου Χριστού και της Εκκλησίας του, ως έπραξε τούτο ο παπισμός δια του δόγματος του αλαθήτου Πάπα ανθρώπου. Δεν υπάρχει αμφιβολία, το δόγμα αυτό είναι η αίρεση των αιρέσεων. Έτσι, τι έλεγαν μεγάλοι Ορθόδοξοι θεολόγοι. Αλλά ξέρετε, μια και αναφερόμεθα σε αυτή την περίφημη πρώτη Βατικανή και δεύτερη Βατικανή, θα σας διαβάσω ένα-δυο σημεία για να δείτε σε τι κατάντημα έφτασε ο παπισμός. Έχει φτάσει και εμείς τώρα καλούμεθα να συμπορθωθούμε μαζί του τη στιγμή που μας έχουν αναθεματίσει. Οι Δυτικοί έχουν αναθεματίσει τους Ορθόδοξους. Αυτά τα αναθέματα δεν ήρθαν. Αυτά που λένε περιάσεως αναθεμάτων. Ήταν το ανάθεμα το 1054 που διεξήχθη πραγματοποιήθη μεταξύ Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας και Δυτικής Χριστιανικής Παπισμού επί Κυρουλαρίου, όπως γνωρίζουμε, Πατριάρχου, και το οποίο σιγά σιγά αυτό το απεδέχθηκε όλη η Ορθοδοξία μας. Αλλά αυτά τα άλλα τα αναθέματα μετά, γιατί έχουμε μετά πολλά αναθέματα εναντίον μας, δεν ήρθαν ποτέ και στα οποία εμένουν οι παπικοί. Γι' αυτό θέλουν πάντοτε όλα να έρθουν έτσι, ώστε αυτοί ποτέ να μην αναιρέσουν τίποτε από το παρελθόν τους. Ακούστε λοιπόν τι έλεγε η πρώτη Βατικανή Σύνοδος, παρακαλώ, επί Πάπα Πίου του IX, η οποία δογματοποίησε το αλάθητο του Πάπα. Συγγνώμη, γιατί θα μπλέξουμε λίγο τα χαρτιά μας. Διαβάζω τον κανόνα, τους κανόνες και τα αναθέματα της πρώτης Βατικανής Συνόδου το 1870. Εάν της είπε ότι ο Μακάριος, είναι μετάφραση από τα λατινικά, την είχε κάνει ο Μακαρίτης ο Τερβέλας. Εάν της είπε ότι ο Μακάριος Πέτρος δεν είναι υπ' αυτού του Χριστού, του Κυρίου, κατεστημένος πάντων των Αποστόλων αρχή και πάσης της στρατευωμένης Εκκλησίας ορατή κεφαλή, ή ότι ούτως τιμής μόνον ουχίδε και αληθούς και πραγματικής δικαιοδοσίας πρωτίων υπ' αυτού του Κυρίου μόνου Ιησού Χριστού κατευθείαν και αμέσως έλαβεν, ανάθεμα έστω. Ποιο? Μπορείτε να το καταλάβετε, να το ξαναδιαβάσουμε λιγάκι. Εάν της είπε ότι ο Μακάριος Πέτρος, δηλαδή ο Απόστολος Πέτρος, και βεβαίως ο διάδοχος του Πέτρου, που είναι όλοι οι Πάπες, γιατί οι Πάπες το έχουν δογματίσει αυτό, ότι είναι διάδοχοι του Πέτρου, και γι' αυτό αναθεματίζουν και τον Παύλο, παρακαλώ. Έχουμε αναθέματα, δεν μου διέφυγε να το φέρω, έχουμε αναθέματα παπών εναντίον του Παύλου και εναντίον εκείνων οι οποίοι θεωρούν τον Παύλο ανώτερα τον Πέτρο. Έχουμε αναθέματα, φοβερό δηλαδή, και μόνο να το ακούμε. Αν είναι δυνατό ποτέ εμείς δηλαδή, τώρα εμείς δεν πρέπει να γιορτάζουμε Πέτρο και Παύλο, να γιορτάζουμε, αν αποδεχθούμε τα παπικά, μόνο τον Πέτρο, μεθαύριο που θα είναι το. Εάν λοιπόν είπε της ότι ο Μακάριος Πέτρος δεν είναι υπό αυτού του Χριστού του Κυρίου κατεστημένος πάντων των Αποστόλων αρχή και πάσης της στρατευωμένης Εκκλησίας ορατή κεφαλή, ανάθεμα έστω, ή ότι ούτως ο Πέτρος και η διαδοχή του όχι μόνο τιμής, γιατί έτσι εμείς η Ορθόδοξη άποψη είναι μόνο τιμητικά τον αναφέρουμε ως πρώτο, ποτέ ως δόγμα ότι είναι πρώτος εξ αποκαλύψεως δόγμα, ή ούτως τιμής μόνον ουχίδε αληθούς και πραγματικής δικαιοδοσίας πρωτίων υπ' αυτού του Κυρίου κλπ. Κατευθείαν και αμέσως έλαβεν, ανάθεμα έστω. Εάν της είπε, έχουμε πολλά αναθέματα, δεν είναι ένα μόνο, εάν της είπε ότι δεν είναι κατά διάταξη αυτού του Χριστού, του Κυρίου ή θείο δικαίου, είναι ο Μακάριος Πέτρος εν το πρωτείο υπέρ της καθολικής, υπέρ την καθολική εκκλησία έχει συνηθείς διαδόχους. Συγγνώμη να είμαι πιο σαφής. Είναι ο Μακάριος Πέτρος, όποιος το αμφισβητήσει, εν το πρωτείο υπέρ την καθολική εκκλησία έχει συνεχείς διαδόχους, ή ότι ο Ρωμαίος Ποντίφιξ δεν είναι του Μακαρίου Πέτρου εν το πρωτείο τούτο διάδοχος, ανάθεμα έστω. Όποιος δηλαδή θεωρήσει ότι δεν έλαβε κατευθείαν το πρωτείο εξουσίας εν τη εκκλησία, όχι το πρωτείο τιμής,
Έτσι, αν κάνω μια παρένθεση λίγο βιαστική, αν πάση περιπτώσει, και όμως ο Πέτρος αρνήθηκε τον Χριστό μας. Πού είναι ο Πέτρος, ο οποίος με αναθέματα αρνήθηκε τον Χριστό μας, παρακαλώ, τη Μεγάλη Παρασκευή. Θα θυμάστε αυτό 3 φορές. Στην αυλή του Καϊάφα. Και ενώπιον μιας παιδίσκης, μιας κοπελίτσας που ήταν υπηρέτρια, δηλαδή 3 φορές. Λοιπόν, διδάσκομεν, συνεχίζει το κείμενο της Αλφα Βατικανής. Λέγεται Αλφα Βατικανή γιατί έχουν πολλές συνόδους οι παπικοί μετά τις δικές μας τις γνωστές, τις Ορθόδοξες. Έκαναν και αυτοί συνόδους, τις οποίες τις αριθμούν, αλλά ιδιαιτέρως αυτή την πρώτη-τελευταία και την τελευταία. Η πρώτη-τελευταία είναι του 1870 και η τελευταία είναι τώρα που είπαμε στον αιώνα μας 1962-65. Τις ονομάζουν Βατικανές για να τις διακρίνουν από τις άλλες, διότι αυτές οι τελευταίες ανέτρεψαν πολλά πράγματα και με πολύ δυνατό τρόπο και δογματοποίησαν πράγματα τα οποία τα πίστευαν και δεν τα πίστευαν, αλλά τότε τους έδωσαν δογματικό χαρακτήρα. Διδάσκομεν και ως Θεόθεν αποκεκαλυμμένον δόγμα ορίζομεν, λέει η Σύνοδος, του Ρωμαίου Ποντίφικος αποφάσεις εξ εαυτών, προσέξτε, εξ εαυτών, από μόνες τους δηλαδή, οι ίδιες. Ουχίδε εκ της συγκαταθέσεως της Εκκλησίας είναι ατροποποίητη, εάν δεν της τολμά να αντίπει εις ταύτην την ημετέραν απόφαση, όπερ ο Θεός αποστρέψεται, ανάθεμα έστω. Φανταστείτε δηλαδή. Ό,τι πει δηλαδή ο Πάπας, ο Ρωμαίος Ποντίφικς, όταν αποφασίσει δηλαδή, είναι αλάθητο εξ αυτού, δηλαδή δεν χρειάζεται συγκατάθεση της Εκκλησίας. Άρα ο Πάπας είναι πάνω από τη Σύνοδο και πάνω από τις Συνόδους, διότι αφού μπορεί αυτός να αποφασίζει και να μην κρίνεται από συνόδους όπως γίνεται στο παρελθόν, σημαίνει ότι είναι υπεράνω της Εκκλησίας. Ο Πάπας δηλαδή ουσιαστικός είναι μια προσωπικότητα πολύ παράξενη, γι' αυτό έχουμε τη λατρεία του Πάπα στη Δύση, ξέρετε. Ο Πατερούλης, ο Αλφα, λένε, όπου γράφουν λένε ο Άγιος Πατέρας. Δεν λένε όπως λέμε εμείς ο Σοφασμιότατος, τάδε, ο Παναγιώτατος, τάδε. Λένε ο Άγιος Πατέρας. Λοιπόν, το ξαναδιαβάζω, είναι πολύ σημαντικό. Διδάσκομεν ως Θεόθεν, δηλαδή αποκάλυψη του Αγίου Πνεύματος, αποκεκαλυμμένο δόγμα ορίζομεν, διδάσκομεν και ορίζομεν, του Ρωμαίου Ποντίφικος σε αποφάσεις εξ αυτών, ουχίδε εκ της συγκαταθέσεως της Εκκλησίας, είναι ατροποποίητη. Εάν δεν της τολμά να αντίπει εις ταύτην την ημετέραν απόφαση, όπερ ο Θεός αποστρέψεται, ανάθεμα έστω. Γι' αυτό οι παπικοί τώρα στο διάλογο με τους Ορθοδόξους οικουμενιστάς, τους εξορθοδόξων οικουμενιστάς, γιατί δεν είναι Ορθόδοξοι πλήρως, από το 1980 που άρχισε ο διάλογος, προσπαθούν το παπικό πρωτείο να το βάζουν πάντα προς το τέλος και τώρα προσπαθούν να γίνει αποδεκτό από τους Ορθόδοξους, έστω και με μια Ορθόδοξη ερμηνεία, αλλά να μην αναιρεί τη δική τους την ερμηνεία, γιατί σου λέει πρέπει να γίνει απόφαση τώρα και να πει αναιρούμε την απόφαση της Β' Βατικανής, της Α' Βατικανής και της Β' Βατικανής. Καταλαβαίνετε, είναι για τους παπικούς είναι θέμα υψίστης σημασίας το να αμφισβητεί κανείς το πρωτείο του Πάπα και δει συνοδικός. Βλέπετε, Θεόθεν αποκεκαλυμμένο δόγμα. Φοβερό δηλαδή αυτό. Το δε στη Β' Βατικανή λοιπόν έχει αρχίσει ο οικουμενισμός, είναι στα πρώτα του βήματα, αν και όχι πρώτα ακριβώς, αλλά περίπου στη μέση, γιατί άρχισε στην αρχή του προηγούμενου αιώνος και φτάνουμε στη Β' Βατικανή 62-65, επειδή ήδη ο παπισμός είχε αρχίσει να αναμειγνύεται επίσης με την οικουμενική κίνηση, αν και αρχικώς ήταν αρνητικός, έπρεπε να επαναφέρει και να θυμίσει στους αδελφούς χριστιανούς ο Πάπας ότι ναι μεν κάνουμε οικουμενισμό, αλλά στο παπικό πρωτείο και το αλάθητο παραμένουμε σταθεροί. Έπρεπε λοιπόν να βρεθεί νέα ερμηνεία του πώς θα το πούμε για να μην προσβάλλουμε τους αδελφούς Ορθοδόξους, Προτεστάντας κλπ. Γιατί ξέρετε, ειδικά ο θεσμός του παπισμού πολεμήθηκε με θεολογικά πολύ από τη Δύση, από την Ανατολή, από εμάς δηλαδή τους Ορθοδόξους, επί 3-4 αιώνες.
μετά δηλαδή στον καιρό της τουρκοκρατίας, αλλά έγινε πιο μεσιτό αυτό το πρωτείο, το λιγόν πρωτείο και το αλάθητο στη Δύση από τους Προτεστάντες, γιατί οι Προτεστάντες είχαν αναπτύξει τεράστιο μίσος εναντίον του Πάπα και του παπισμού και είχε χυθεί αίμα για αυτό το θέμα. Μην λησμονούμε ότι την νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου στην Ισπανία, εκείνη τη νύχτα εφωνεύτησαν 20.000 Προτεστάντες, εσφάγισαν. Ο Πάπας της εποχής εκείνης ήταν αυτός που άλλαξε το μερολόγιο, ο Γρηγόριος ο 13ος. Και όταν το έμαθε αυτό που έγινε στην Ισπανία, προκειμένου να κατασβέσουν την ανάπτυξη, να αποτρέψουν την ανάπτυξη του προτεσταντισμού, είπε εκείνη, δεν έφερα μαζί τέλος πάντων τι να πρωτοκάνεις, έλεγε ότι δοξάζομαι, λέει, το Θεό και χαίρεται ο ουρανός σήμερα. Γιατί με την σφαγή 20.000 προτεσταντών αποτρέπουμε την πρόοδο του προτεσταντισμού και της αμφισβητήσεως του Πάπα ως πρώτου και ως αλαθήτου. Η δεύτερη λοιπόν, εκεί θέλω να καταλήξω, η δεύτερη λοιπόν Βατικανή θέλησε, δεν το ξέχναγε αυτός, λέει ναι, εμπλεκόμεθα στην οικουμενική κίνηση, αλλά δεν λησμονούμε την ταυτότητά μας. Έτσι λοιπόν εξέδωσαν ένα περίφημο εντός βέβαια διάταγμα η παπική στη Β' Βατικανή Σύνοδο, το οποίο αναφέρεται στο πρωτείο και στο λάθο του Πάπα. Λέγεται διάταγμα γιατί για ό,τι απεφάσισαν εξεδίτω ένα ιδιαίτερο κείμενο, το οποίο έλεγε τι πρέπει να πιστεύουμε και πώς το σκεπτόμαστε και τι προοπτικές υπάρχουν κλπ. Ένα από αυτά τα διατάγματα ήταν αυτό που εκλήθη δογματική διάταξη περί Εκκλησίας. Lumen Gentium, το φως των εθνών, επιγράφεται. Στο τρίτο κεφάλαιο λέει τα εξής. Αυτό. Το τρίτο κεφάλαιο έχει τίτλο, ιδιαίτερο τίτλο, η ιεραρχική δομή της Εκκλησίας, εννοείται της Παπικής, και ιδιαίτερο ο Σύλλογος των Επισκόπων. Το δόγμα τούτο, λέει το διάταγμα, περί του πρωτείου του Ρωμαίου Ποντίφικος και του αλαθήτου του διδασκαλικού του αξιώματος, προβάλλει εκ νέου η Αγία Σύνοδος εις πάντας τους πιστούς ως αντικείμενον βεβαίας πίστεως. Δηλαδή δεν συζητάμε, δεν αμφιβάλλουμε, δεν το θέτουμε καν σε συζήτηση επί τραπέζης, στο κλειστή τραπέζης. Ο Ρωμαίος Ποντίφικς έχει επί της Εκκλησίας, λόγω του αξιώματός του ως βικαρίου του Χριστού και επιμένως πάσης της Εκκλησίας, εξουσίαν πλήρη, υπερτάτην και καθολική, την οποία δίνεται πάντοτε να ασκεί ελευθέρως. Τώρα, συγγνώμη, συζητάμε αυτός ο άνθρωπος που λέει αυτά τα πράγματα και μάλιστα ένα σύλλογος επισκόπων, ήταν τότε 3.000, πώς ήταν στο Βατικανό, στη Β' Βατικανή, πρέπει να είχαν, με συγχωρείτε δηλαδή. Λέγεται ποτέ από έναν άνθρωπο που μπορεί να λεχθεί αυτό από έναν επίσκοπο ορθόδοξο, ακούστηκε ποτέ από πατέρα της Εκκλησίας? Εδώ ούτε οι Οικουμενικές Σύνοδοι δεν μιλούσαν έτσι, που μιλούσαν εξ ονόματος πλέον του Θεού. Ότι δηλαδή ο Ρωμαίος Ποντίφικς έχει επί της Εκκλησίας, λόγω του αξιώματός του ως βικαρίου του Χριστού και επιμένως πάσης της Εκκλησίας, εξουσίαν πλήρη, υπερτάτην και καθολική, την οποία δύναται πάντοτε να ασκεί ελευθέρως. Δεύτερον, οι αποφάσεις τας οποίες εκφέρει ο Ρωμαίος Ποντίφικς δικαίως ελέγχθησαν αναλύωτοι από την πρώτη Βατικανή εξ αυτών και όχι λόγω της συγκαταθέσεως της Εκκλησίας, εφόσον είναι ως προς την Καθολική Εκκλησία ο υπέρτατος διδάσκαλος, εν το οποίο διαμένει και όταν ακόμα δεν ομιλεί από καθέδρας, εις μοναδικών βαθμών το χάρισμα του αλαθήτου, όπερ είναι αυτό τούτο το αλάθητο της Εκκλησίας. Ταυτίζεται δηλαδή το αλάθητο της Εκκλησίας. Φανταστείτε υπό την Ορθόδοξη έννοια, το αλάθητο της Εκκλησίας μας εκφράζεται πάντα μέσω των Οικουμενικών Συνόδων. Το αλάθητο της Εκκλησίας ταυτίζεται με το αλάθητο ενός προσώπου και όχι μόνο όταν ομιλεί εκ καθέδρας, δηλαδή να είναι μια επίσημη στιγμή που λέει ότι αποφασίζουμε για αυτό, αλλά και όταν δεν μιλεί εξ καθέδρα από το θρόνο του. Δηλαδή
Είναι δυνατόν τώρα ένας άνθρωπος που πιστεύει αυτά τα πράγματα, μια απλή ερώτηση σε έναν απλό άνθρωπο, χριστιανό, που δεν γνωρίζει δογματικά, να συμπροσευχηθούμε εμείς με αυτόν τον άνθρωπο? Πέστε μου, μπορεί να συμπροσευχηθεί ένας ορθόδοξος, πραγματικά ορθόδοξος ιεράρχης ή περισσότεροι, αλλά ας πούμε ένας, και μάλιστα η κορυφή, ένας πατριάρχης Κωνσταντινούπολης, όταν είναι ορθόδοξος, ή το δυνατόν στο παρελθόν να συμπροσευχηθεί με έναν Πάπα ο οποίος επίστευε αυτά τα πράγματα? Θα του λέγε πρώτα θα αρνηθείς όλα αυτά που πιστεύεις, θα επιστρέψεις στην Ορθόδοξη Εκκλησία, όπως θα το δούμε παρακάτω και αυτό το θέμα, και εν συνεχεία ευχαρίστως να σε προσευχηθώ. Πρώτα αναιρείς τις πλάνες σου, τις οποίες έχεις διακηρύξει έργο και λόγο, και κατόπιν μπορούμε να συζητήσουμε για να συμπροσευχηθούμε κτλ. Με συγχωρείτε, ήταν αυτό. Συνεχίζουμε όμως, συγγνώμη, τα είπαμε αυτά, έτσι ωραία, τα είπαμε, ωραία, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμματάκι ή μάλλον να τελειώσω αυτό το κεφάλαιο και μετά, για να μην κάνουμε πολλές διακοπές. Προχωρούμε λοιπόν. Την χρήση λοιπόν της ορολογίας αυτής, ότι ο δυτικός αιρετικός χριστιανισμός δεν μπορεί να αποκαλείται καθολικισμός και καθολικός κάθε μέλος αυτής της λεγόμενης Εκκλησίας, τη χρήση αυτής της ορολογίας ως ορθής και ορθοδόξου επικροτούν και δικαιολογούν άριστα ακόμα και οι κοινωνούντες με τους οικουμενιστάς. Εδώ είναι τώρα. Δηλαδή έχουμε ανθρώπους που είναι με το νέο ημερολόγιο, με την καινοτομία, και ενώ γνωρίζουν όλα αυτά και ενώ γνωρίζουν καλύτερα και από εμάς την θεολογία της Εκκλησίας, όμως υποστηρίζουν ότι πράγματι αυτή είναι η ορθή τάξη που εμείς δηλαδή ακολουθούμε. Δηλαδή ότι δεν χρησιμοποιούμε τον όρο Ρωμαιοκαθολικισμός στις συζητήσεις και στα γραπτά μας, επειδή είναι ιστορικά αθεμελίωτος και θεολογικά ανακάλυψη. Αυτό το λέει ένας μεγάλος θεολόγος σύγχρονος μας. Από τις αρχές του Δευτέρου αιώνος, έτσι 100 και εξής, η αδιέρετη μία Εκκλησία του Χριστού ονομάζεται, όπως την ομολογούμε και στο σύμβολο της πίστης, καθολική, επειδή κατέχει το καθόλου της πίστεως, δηλαδή την πληρότητα της πίστεως και της αληθείας. Επίσης, αφότου το 330 η Νέα Ρώμη, η Κωνσταντινούπολη ονομάστηκε Νέα Ρώμη, έγινε πρωτεύουσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ο όρος Ρωμαίος ή Ρωμιός δήλωνε κάθε Ορθόδοξο πολίτη αυτής της Αυτοκρατορίας, ανεξαρτήτως από την φιλετική καταγωγή. Έτσι. Η Αυτοκρατορία ήταν πολύ φιλετική, πολύ εθνική. Είχε Σύρους, Αιγυπτίους, Έλληνες, όχι δεν υπήρχαν Σέρβοι, Λατίνους και λοιπούς λαούς της Αυτοκρατορίας. Παρά τα αυτά όλοι λέγονται Ρωμαίοι πολίτες. Εξού Ρωμαιοκαθολικός κανονικά λέγεται εκείνος ο οποίος είναι πολίτης της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και έχει την Ορθοδοξία, διότι είναι η καθολική πίστη της Εκκλησίας, η καθολική δηλαδή, ανήκει μόνο στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία ουσιαστικώς είναι η Ορθόδοξος Εκκλησία, Ρωμαϊκή και Καθολική. Γι' αυτό λέγονται ανέκαθεν και στην τουρκοκρατία ακόμα οι Έλληνες Ορθόδοξοι Ρωμοί. Έχουμε ποίηματα, έχουμε λογοτεχνία η οποία χρησιμοποιήθηκε ευρέως και καθιέρωσε τον όρο Ρωμοί. Μερικοί νομίζουν ότι αυτό αποτελεί απαξιωτικό χαρακτηρισμό για μας όταν μας λένε και Ρωμίος, αλλά δεν είναι σωστό αυτό. Ρωμιός ήταν ο κάτοικος, επαναλαμβάνω, της τουρκικής, της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ο οποίος είχε διατηρήσει την εθνική του συνείδηση ότι είναι Ρωμαίος πολίτης και ότι έχει την Ορθόδοξη Καθολική πίστη ως πίστη. Γι' αυτό και μας χώριζαν τότε, ήταν τρία τα μιλέτια που λέμε, δηλαδή θρησκευτικές ομάδες επί τουρκοκρατίας, το τουρκικό, το ρωμαϊκό και το εβραϊκό. Είχαν ιδιαίτερα προνόμια κάθε μιλέτη, έτσι, ομάδα κλπ. Που είχαμε μείνει, με συγχωρείτε, σας κουράζω, έτσι. Να μου το πείτε όταν κουραστείτε. Που ήμασταν, ναι. Απέναντίας η παπική, μετά την κατάληψη του θρόνου της Ρώμης, προσέχετε ιστορική αλήθεια που ίσως δεν την έχουμε συνειδητοποιήσει αρκετοί από εμάς, μετά την κατάληψη του θρόνου της Ρώμης από τους Φράγκους,
τον 10ο, αρχές 11ο, 1900 δηλαδή, το 1900, οι Φράγκοι, δηλαδή λαοί γερμανικοί, οι οποίοι χριστιανίστηκαν μεν από τον δυτικό χριστιανισμό, από τους Ορθοδόξους δηλαδή της Δύσεως, εκχριστιανίστηκαν, αλλά δεν είχαν εκχριστιανιστεί με την πλήρη και ορθόδοξη μορφή που θα θέλαμε και απαιτεί η Εκκλησία, και είχαν αναμίξει, κράτησαν στοιχεία της προηγουμένης πίστεώς τους κλπ. Αυτοί λοιπόν, αυτοί οι Φράγκοι δεν είναι Ρωμαίοι. Έκασαν, δηλαδή δεν υπήρχε η εθνική τους ταυτότητα, δεν ήταν Ρωμαϊκή. Μόνο οι Ορθόδοξοι της Δύσεως που διατήρησαν την Ορθόδοξη, την Ρωμαϊκή, τη συναίσθηση δηλαδή ότι εθνικά ανήκουν συνέχεια στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, είναι οι Ρωμαίοι, και γι' αυτό μπορούμε να τους πούμε Ρωμαίους. Αλλά δεν ήταν και καθολικοί, διότι την καθολικότητα, πρώτον τη Ρωμαϊκότητα την έχασαν διότι επεκράτησαν οι Φράγκοι. Γι' αυτό τους λέμε Φράγκους. Δεν αποτελεί μειωτικό χαρακτήρα η λέξη Φράγκοι. Ήτανε φύλλο, γερμανικό η Φράγκοι. Γι' αυτό λέγαμε η Φραγκία. Λέγανε οι παλιότεροι η Φραγκία, και τους λέγανε, καλά, εκείνο που είναι λίγο υποτιμωτικό είναι Φραγκολεβαντίνοι. Για να χωρίσουμε επί τουρκοκρατίας τους Λατίνους, οι οποίοι πώς το λένε, είτε ήσαν περιορισμένοι στη Δύση, είτε ανεμειγνύονται οδόστα της Ανατολής, τους ονομάζαμε Φραγκολεβαντίνους. Αυτοί λοιπόν έχασαν πρώτον την εθνική τους ταυτότητα, διότι δεν ήσαν Φράγκοι. Γι' αυτό λέγονται Φραγκολατίνοι. Και μετά την έκπτωσή τους και από την καθολικότητα της Εκκλησίας, την πληρότητα της Εκκλησίας, της πίστεως, λόγω της αποδοχής σωρίας αιρετικών δοξασιών, που επήλθε μάλιστα και το σχήμα του 1054, έτσι, έχασαν και την καθολικότητα της πίστεως, είναι αιρετικοί. Άρα λοιπόν δεν μπορούν να λέγονται Ρωμαιοκαθολικοί, διότι ούτε οι Ρωμαίοι είναι, ούτε καθολικοί είναι. Ουσιαστικά εμείς, οι Έλληνες, οι Ορθόδοξοι, οι Χριστιανοί, οι οποίοι έχουμε διατηρήσει την εθνική αίσθηση ότι είμαστε συνέχεια του Βυζαντίου και έχουμε διασώσει την καθολικότητα της Ορθοδόξου πίστεως, ονομάζουμε κανονικά εμείς πρέπει να λεγόμεθα Ρωμαιοκαθολικοί. Είναι δε συγκινητικό ότι όταν κανείς επισκεφτεί τη Δύση, τα πατριαρχία την Ανατολή, στα πατριαρχία της Ανατολής, οι νησίδες των Ορθοδόξων που διασώζονται το καυχόνται να λένε ότι Ορθοδόξων Χριστιανών εννοείται, καυχόνται να λένε ότι εμείς είμαστε Ρωμοί, είμαστε συνέχεια του Βυζαντίου. Διότι ναι, μεν κατελήφθησαν τα μέρη αυτά από τους Οθωμανούς και σιγά σιγά αποδεκατίστηκε το Πίμνιο. Μετά επέπεσε και η παπική προπαγάνδα επί τουρκοκρατίας που ήταν σε αδυναμία το Ορθόδοξο Πίμνιο και έγιναν πολλοί Ουνίτες, Λατίνοι, αλλά αυτοί διατήρησαν την πίστη τους. Γι' αυτό και έχουν ωραία ψαλμοδία. Οι Σύριοι έχουν καλύτερη ψαλμοδία από εμάς. Εμείς βάλαμε και τετραφωνία που και που. Και οι δε Ορθόδοξοι οι Σλάβοι κατέστρεψαν την Βυζαντινή, πώς το λένε, ψαλμοδία και εισήγαγαν την τετραφωνία και της Δύσεως. Λοιπόν, αυτοί καυχόνται ότι είναι Ρωμοί, Ρουμ, έτσι λέγονται, Ρουμ. Μάλιστα ρώτησα μια φορά έναν αδελφό μας που κατάγεται από τη Συρία, αλλά όμως δεν εξαραβίστηκε, διότι οι Σύριοι εξαραβίστηκαν μέσω και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, δεν έχασε τη συνείδηση την Βυζαντινή, τη Ρωμαϊκή, και όταν του είπα, καλά, εσύ που είσαι αραβικής προελεύσεως, δεν γνωρίζεις αυτό το θέμα, το λένε οι Άραβες. Δεν είμαι Άραβας, λέει. Ο Θεοχάρης. Δεν είμαι Άραβας. Εμείς είμαστε Ρώμοι, είμαστε Ορθόδοξοι Σύρια, με την κέντρο την Κωνσταντινούπολη, την Αγία Πόλη. Η σύγχυση λοιπόν που παρατηρείται σήμερα στην ορολογία δημιουργήθηκε ακριβώς από τις αρχές του οικουμενισμού τον 20ο αιώνα, τον προηγούμενο αιώνα. Τότε άρχισαν και σε επίσημο επίπεδο και σε συγγραφές και σε ομιλίες κτλ. Να αποκαλούνται όχι παπικοί, ούτε Φραγκολεβαντίνοι, ούτε Λατίνοι, αλλά να αποκαλούνται Ρωμαιοκαθολικοί και η κοινότητά τους, για να μην πω η εκκλησία τους, γιατί δεν είναι σωστός ο όρος,
αποκαλείται καθολική. Δεν λέγεται καθολική. Λοιπόν, στους επόμενους αιώνας, πρέπει να επανέλθουμε εδώ σε αυτό το πολύ σοβαρό θέμα. Δεν είναι νέο κεφάλαιο, συνεχίζει η παράγραφος αυτή. Δηλαδή, ποιους θεωρούμε επόμενος αιώνας. Από την αλλαγή του ημερολογίου, το 1582 και εξής, συνήρθαν τοπικές και πανορθόδοξες σύνοδοι, οι οποίες κατεδίκασαν το γρηγορόνο ημερολόγιο, αλλά και τα αιρετικά παπικά δόγματα. Δεν έχουμε δηλαδή καταδίκη από τον 16ο αιώνα και εξής, και θα δούμε αυτό πόσο σημαντικό είναι, ότι οι πατέρες της Ανατολής, η ζώσα δηλαδή, η Ορθόδοξη Εκκλησία των 4 υπολείπων πατριαρχιών και το 5ο πατριαρχείο που προσετέθη με την Μόσχα, κατεδίκασαν το γρηγορόνο ημερολόγιο και τα αιρετικά παπικά δόγματα, όπως παραδείγματος χάρη επί Οικουμενικών Πατριαρχών Κυρίλλου Κάρεως. Αυτός φωνεύτηκε από τους Λατίνους, με επιδουλές των Λατίνων φωνεύτηκε από τους Τούρκους. 1620-1638. Παρθενίου του Πρώτου, 639-644. Παϊσίου του Δευτέρου, 1726-1752. Κυρίλλου του Πέμπτου, 748-759, επί του οποίου μάλιστα απεφασίστηκε συνοδικός όρος οικουμενικός, ότι πρέπει οι Λατίνοι επανερχόμενοι στην Ορθόδοξη Εκκλησία να μην γίνονται δεκτοί δια οικονομίας, δηλαδή δια χρήσματος, αλλά δια βαπτίσματος κανονικού. Απεφασίστη και Κυρίλλου του Πέμπτου. Και ήταν μάλιστα και σύγχρονος του Αγίου Νικοδήμου και του επενεί ο Άγιος Νικόδημος. Γρηγορίου του 6ου 1835-71, Ανθίμου του 6ου 1845-1873 και μάλιστα επί Ανθίμου του 7ου 1895-1896, δηλαδή μέχρι το 1896, επί 3 αιώνες συνεχής, έχουμε μια συνεχή καταδίκη του παπισμού των Φραγκολεβαντίνων από την Ορθόδοξη Εκκλησία για διαφόρους λόγους, διότι εκμεταλλευόμενος ο παπισμός την αδυναμία του γένους μας που ήταν επί τουρκοκρατίας και υπήρχε αμάθεια, υπήρχαν πολλές δυσκολίες και υλικές και πνευματικές, έκαναν σκληρό προσελητισμό. Και τότε λοιπόν οι πατέρες αυτοί με συνεχείς συνόδους, προσέξτε, έτσι έχουμε τώρα 3 αιώνες συνεχώς επί πατριαρχών συνήρχονται σύνοδοι, οι οποίοι κατεδίκαζαν μαζί με όλες τις καινοτομίες του παπισμού, τα παπικά λεγόμενα δόγματα, και το γρηγορινό ημερολόγιο και το πασχάλιο των παπικών. Γιατί κάνω μια ίσως βιαστική, γιατί το λέμε συνεχεία αυτό το θέμα, το παπικό ημερολόγιο όταν άλλαξε το γρηγορινό ημερολόγιο και εφαρμόστηκε στη Δύση, δεν διατήρησε τους 4 όρους της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, γι' αυτό αντιπίπτει στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο. Δηλαδή οι παπικοί, πολλάκις, έκτοτε μέχρι και σήμερα, είτε τελούν το Πάσχα πρώτων Ιουδαίων, αυτό είναι δογματικό είπαμε το θέμα, είτε το τελούν μετά των Ιουδαίων. Επανειλημμένως έχει συμβεί αυτό. Δηλαδή αγνόησαν τους δύο διορισμούς. Κράτησαν μόνο την Πανσέλινο και την Ιερινή Σημερία. Δηλαδή αυτοί υπολόγιζαν πότε είναι η Ιερινή Σημερία, πότε είναι η πρώτη Πανσέλινος, την πρώτη Κυριακή. Ανεξαρτήτως αν αυτή την πρώτη Κυριακή ήταν μετά των Ιουδαίων ή πρώτων Ιουδαίων. Ιδιαίτερα όμως σπουδαιότητος αυτές τις συνόδους, πρέπει να το τονίσουμε αυτό πολύ και για να κλείσουμε αυτή την στάση των πατέρων κατά του παπισμού, είναι είναι οι στάσεις των 2 τελευταίων συνόδων του 19ου αιώνα, οι οποίες και οριοθετούν πλέον την Ορθοδοξία. Δηλαδή μετά το τέλος του 19ου αιώνα
και των δύο αυτών συνόδων. Η τελευταία σύνοδος σύνηθε το 1896. Προσέξτε, 896. Είναι δηλαδή κατά συγκυρία και οριοθετείται και όσον αφορά τους αιώνες. Μέχρι το 1896 το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολης και τα λοιπά πατριαρχία και τοπικές εκκλησίες είχαν σταθερή αντιπαπική πολιτική, με την εκκλησιαστική έννοια φυσικά. Μετά το 1896, εγκαινιαζομένου του αιώνος του προηγουμένου του 20ου, αλλάζει άρδιν το τοπίο και έχουμε συνεχείς αποφάσεις και πράξεις, δεν μένουν πλέον μόνο στις αποφάσεις συνοδικές ή άλλες μεμονωμένων προσώπων, αλλά και πράξεις που εφαρμόζουν τη νέα θεολογία, την συγκριτιστική θεολογία, ότι οι πάντες οι χριστιανοί είμεθα ένα και πρέπει, κατ' ουσίαν ένα, και πρέπει να φροντίσουμε να ενωθούμε πώς το λένε, και εμφανώς, δηλαδή όχι μόνο να λέμε ότι είμαστε ένα, να γίνει ορατός, με συγχωρείτε, να μην μείνουμε μόνο στην αόρατη δίθεν ενότητά μας, αλλά να εκφράσουμε αυτή την ενότητά μας και ορατός. Η Σύνοδος λοιπόν του 1848, από την Σύνοδο αυτή θα αναφέρουμε μια μνημειώδη περικοπή. Δεν θα αναφέρουμε όλο το κείμενο, είναι καταπληκτικό, αντιπαπικό όλο το Σύνοδο.